Το βίντεο που θα παρακολουθήσετε είναι μια παρουσίαση της εφαρμογής Weather Pro. Το Weather Pro σχεδιάστηκε για να καλύψει τις ανάγκες της ασύρματης παραγγελοληψίας που έχουν τα εστιατόρια, τα καφέ και πλήθος επιχειρήσεων που σερβίρουν σε τραπέζια. Σκοπός του Weather Pro είναι να αντικαταστήσει τον μπλοκ των παραγγελιών. Ανοίγοντας την εφαρμογή, παρατηρούμε ότι υπάρχουν τρεις περιοχές λειτουργιών. Στην πρώτη περιοχή, με τίτλο Βασικό, ο χειριστής έχει τη δυνατότητα να κάνει έναρξη και τερματισμό της βάρδιας και να δει το σύνολο του ταμείου του. Στην περιοχή Παραγγελίες έχει τη δυνατότητα να περάσει μια παραγγελία σε τραπέζι ή σε όρθιο πελάτη και να δει τις ανεξόφλητες παραγγελίες. Η περιοχή Ρυθμίσεις αφορά την παραμετροποίηση του συστήματος αλλά και του συγχρονισμό της με άλλα τερματικά. Για να ξεκινήσει μια νέα βάρδια, ο χειριστής πατάει το κουμπί έναρξη από το βασικό. Εδώ θα πρέπει να αναφέρουμε ότι υπάρχουν δύο κατηγορίες χειριστών: οι χειριστές με δικαιώματα παραμετροποίησης και οι χειριστές χωρίς. Επιλέγουμε ένα χειριστή χωρίς δικαιώματα, που σε αυτή την περίπτωση είναι ο χειριστής Σερβιτόρος 2, και καταχωρούμε τον κωδικό πρόσβασής του. Με το κουμπί επικύρωσης, το σύστημα μπαίνει σε νέα βάρδια. Στην περιοχή μηνυμάτων της κεντρικής οθόνης βλέπουμε το όνομα του σερβιτόρου, την ημερομηνία και την ώρα έναρξής της. Για να πάρουμε παραγγελία, πάμε στην περιοχή Παραγγελίες και πατάμε το κουμπί με τραπέζι. Αυτόματα μεταφερόμαστε στην οθόνη διαχείρισης τραπεζιών. Από την παραμετροποίηση έχουμε ήδη ορίσει 4 περιοχές και μπορούμε να επιλέξουμε την περιοχή Πλατεία. Τα τραπέζια που έχουν χρώμα πράσινο είναι ελεύθερα. Όταν βάλουμε την παραγγελία μας σε ένα από αυτά, το χρώμα του θα γίνει κόκκινο. Επιλέγουμε το τραπέζι 35 και αυτόματα μεταφερόμαστε στην οθόνη λήψης παραγγελίας. Στην περιοχή μενού βλέπουμε τη λίστα με τις κατηγορίες ειδών. Επιλέγουμε την κατηγορία καφέδες και μεταφερόμαστε αυτόματα στα είδη και τα συστατικά της. Επιλέγουμε το είδος φραπέ, το συστατικό γλυκός και το συστατικό γάλα. Πατώντας πάνω στο γάλα μπορούμε να χαρακτηρίσουμε αυτό το συστατικό μέσα από μια λίστα. Ο πελάτης μας ζήτησε παραπάνω γάλα, άρα επιλέγουμε το πολύ. Εάν θέλουμε ποσότητα παραπάνω από 1, τότε έχουμε τη δυνατότητα να προσταφαιρέσουμε ποσότητα από τα αντίστοιχα πλήκτρα συν και πλην. Με το πλήκτρο επικύρωσης αποθηκεύεται το είδος στην παραγγελία. Τώρα μπορούμε να εισάγουμε και νέο είδος. Σε περίπτωση επιστροφής, το σύστημα θα μας ενημερώσει εάν η παραγγελία μας δεν έχει εκτυπωθεί. Εάν δεν έχουμε εκτυπώσει την παραγγελία, μπορούμε να προσταφαιρέσουμε χωρίς αυτές τις προσταφαιρέσεις να αποτυπωθούν σε εκτυπώσεις και σε αναφορές. Από την οθόνη διαχείρισης παραγγελιών, επιλέγοντας μια παραγγελία και πατώντας το κουμπί με το σύμβολο του μεγεθυντικού φακού, μπορούμε να επανέλθουμε στην παραγγελία αυτή και να κάνουμε οποιαδήποτε διόρθωση ή οποιαδήποτε άλλη κίνηση. Με το Weather Pro μπορούμε να έχουμε και ζυγιζόμενα είδη όπως κρέας, ψάρι, παγωτό κτλ. Για να βάλουμε μισό κιλό κοτόπουλος χάρας, επιλέγουμε το είδος κοτόπουλος χάρας και πατάμε το κουμπί ζυγιζόμενου είδους. Αυτόματα εμφανίζεται η οθόνη καταχώρησης δεκαδικής ποσότητας. Καταχωρούμε τη δεκαδική ποσότητα και επικυρώνουμε την ενέργειά μας πατώντας το αντίστοιχο πλήκτρο. Επιπλέον με το κουμπί επικύρωσης το είδος καταχωρείται πάλι στην παραγγελία. Πατώντας την περιοχή Παραγγελία βλέπουμε τα είδη που έχουν καταχωρηθεί ως τώρα αλλά δεν έχουν ακόμα εκτυπωθεί. Αριστερά βλέπουμε την ποσότητα και δεξιά την αξία τους. Ακριβώς από κάτω βλέπουμε το σύνολο της παραγγελίας σε αξία. Με το κουμπί της εκτύπωσης η παραγγελία χαρακτηρίζεται εκτυπωμένη και τα είδη στέλνονται στους αντίστοιχους εκτυπωτές.
Μπορούμε να επιστρέψουμε στην οθόνη διαχείρισης των παραγγελιών και ξανά με επιστροφή μπορούμε να επιστρέψουμε στην οθόνη διαχείρισης περιοχών και τραπεζιών. Μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι το τραπέζι 35 της περιοχής Πλατεία είναι πλέον κόκκινο. Αυτό σημαίνει ότι έχει μία τουλάχιστον ανεξόφλητη παραγγελία. Για να πέρασουμε μια νέα παραγγελία, επαναλαμβάνουμε την ίδια διαδικασία. Από την περιοχή Βεράντα επιλέγουμε το τραπέζι 5. Αυτόματα μεταφερόμαστε στην οθόνη λήψης παραγγελίας. Στην περιοχή μενού παρατηρούμε τη λίστα με τις κατηγορίες ειδών. Επιλέγουμε την κατηγορία ζυμαρικά και μεταφερόμαστε αυτόματα στα είδη και τα συστατικά της. Εδώ μπορούμε να παρατηρήσουμε πως δεν υπάρχει περιοχή συστατικών. Αυτό σημαίνει ότι η συγκεκριμένη κατηγορία δεν έχει συστατικά. Επιλέγουμε το είδος ταλιατέλες αλπέστο. Με το κουμπί επικύρωσης, το είδος κατοχυρώνεται στην παραγγελία. Επιστρέφουμε στην παραγγελία και μπορούμε να εκτυπώσουμε πατώντας το αντίστοιχο κουμπί της εκτύπωσης. Και πάλι με την επιστροφή μας μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι υπάρχει μια ανεξόφλητη παραγγελία και το συγκεκριμένο τραπέζι έχει γίνει κόκκινο. Από το κεντρικό μενού έχουμε τη δυνατότητα να δούμε τις ανεξόφλητες παραγγελίες του συστήματος. Πατώντας το αντίστοιχο κουμπί μεταφερόμαστε στην οθόνη διαχείρισης ανεξόφλητων παραγγελιών. Επιλέγοντας μία από τις παραγγελίες έχουμε τη δυνατότητα είτε να μεταβούμε στον χώρο διαχείρισής τους είτε να την εξοφλήσουμε με το αντίστοιχο κουμπί. Επικυρώνοντας την ενέργεια της εξόφλησης θα εμφανιστεί αυτόματα η οθόνη υπολογισμού του ποσού επιστροφής, τα ρέστα. Εισάγοντας το ποσό που μας έχει δώσει ο πελάτης, αυτόματα υπολογίζεται και το ποσό επιστροφής. Με την επικύρωση της ενέργειας αυτής, η παραγγελία θα εξαφανιστεί και αυτό σημαίνει πως έχει εξοφληθεί. Όταν θελήσουμε να τερματίσουμε τη βάρδια μας, τότε απλά επιλέγουμε το κουμπί τερματισμός από την περιοχή βασικό. Σε περίπτωση που υπάρχουν ακόμη ανεξόφλητες παραγγελίες, το σύστημα θα εμφανίσει σημείωση με κεφαλαία και κόκκινα γράμματα και δεν θα επιτρέψει το κλείσιμο της βάρδιας. Σε αυτή την περίπτωση θα χρειαστεί να επανέλθουμε στην οθόνη με τις ανεξόφλητες παραγγελίες και να ολοκληρώσουμε την εισπράξή τους. Αφού πλέον έχουν εισπραχθεί και κλείσει όλες οι παραγγελίες των τραπεζιών αλλά και των ορθείων, τότε μόνο το σύστημα επιτρέπει τον τερματισμό της βάρδιας. Για να τερματίσει το σύστημα, θα ζητήσει τον κωδικό ενός χρήστη με δικαιώματα. Καταχωρούμε αυτό το κωδικό και πατάμε το κουμπί επικύρωσης. Αυτόματα μεταφερόμαστε στην οθόνη τερματισμού βάρδιας, όπου μπορούμε να ελέγξουμε την κίνηση της συγκεκριμένης βάρδιας μέσα από δύο αναφορές. Τη συνοπτική, η οποία παρουσιάζει την κίνηση ανακατηγορία, και την αναλυτική, η οποία παρουσιάζει την κίνηση αναείδος. Εμφανίζονται και λοιπά στοιχεία όπως κεράσματα, πλήθος παραγγελιών, Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να εκτυπώσουμε τις συγκεκριμένες οθόνες πριν η βάρδια τερματιστεί. Επιστρέφουμε στη βασική οθόνη προκειμένου να ξεκινήσουμε μια νέα βάρδια.